Διοίκηση των Επιστημίων Ιωαννίνων, αγαπητοί συνάδελφοι των Επιστημίων Ιωαννίνων, αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί φοιτητές, αγαπητοί συνάδελφοι απόφοιτοι του τμήματος, κυρίες και κύριοι. Είναι μεγάλη μου χαρά και μεγάλη μου τιμή σήμερα να σας καλωσορίσω σε αυτήν την εκδήλωση του εορτασμού των 25 χρόνων λειτουργίας του Τμήματος Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων με τίτλο 25 χρόνια πληροφορικής στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Οι πρώτοι πτυχιούχοι του τμήματός μας ορκίστηκαν το 1997. Το 2013 το τμήμα μας μετεξελίχθηκε σε τμήμα Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής, ώστε να προσφέρει στους φοιτητές μας μια πιο ολοκληρωμένη γνώση σε ένα ακόμη καλύτερο ακαδημαϊκό περιβάλλον, ώστε να έχουν τα απαραίτητα εφόδια για να μπορούν με υπευθυνότητα να αντιμετωπίζουν και να επιλύουν περίπλοκα προβλήματα στην περιοχή των υπολογιστών και της πληροφορικής σε ένα κόσμο που αλλάζει ταχύτατα. Από το Σεπτέμβριο του τρέχοντος ακαδημαϊκού έτους, το τμήμα μας εντάχθηκε στην νεοειδρυθήσα Πολυτεχνική Σχολή. Όλα αυτά τα χρόνια η σκληρή εργασία των φοιτητών, των μελών του τμήματος και των αποφύτων μας, με την πολύτιμη στήριξη της διοίκησης του Πανεπιστημίου, των όμορων τμήματων του Πανεπιστημίου μας και των αρχών της Υπήρου και της τοπικής κοινωνίας, έχουν καταφέρει να δώσουν στο τμήμα μας μια περίοπτη θέση στον ελληνικό, ευρωπαϊκό και διεθνή χώρο. Θα ήθελα να καλέσω σε αυτό το σημείο το πρίτανη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, κύριο Γεώργιο Καψάλη, που έχει στηρίξει με συνέπεια την ανάπτυξη του τμήματός μας, να απευθύνει χαιρετισμούς. Χρειαζόμαστε μικρόφωνο. Ωραία. Εγώ είμαι Πονακλάς. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη Υπήρου, κύριε Αντιδήμαρχε Ιωαννίνων, κύριοι αναπληρωτές Πρίτανοι, κύριοι πρώην Πριτάνης, κύριε Κοσμήτορ της Πολυτεχνικής Σχολής, κύριε Πρόεδρε του Τμήματος Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής, κύριοι Πρόεδροι των Τμήματων και Κοσμήτορες των Σχολών, εκπρόσωποι των αρχών, αγαπητοί ομότιμοι καθηγητές, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές, κυρίες και κύριοι. Ο κάθε επαιτειακός εορτασμός υποδηλώνει στην ουσία δύο βασικά και κυρίαρχα χαρακτηριστικά. Το πρώτο έχει να κάνει με ένα είδος απολογισμού για αυτά που έγιναν και για τις δυσκολίες που περιελάμβανε η πραγματοποίησή τους. Είμαι βέβαιος ότι ο απολογισμός του τμήματος για τα 25 χρόνια, από τότε που δέχτηκε τους πρώτους φοιτητές του, είναι υποχρεωτικά λαμπρός και εξαίρετος. Το Τμήμα Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων είναι για εμένα ένα τμήμα πρότυπο και υπόδειγμα σε όλους τους τομείς. Είναι ένα τμήμα που χαρακτηρίζεται από μια φυσική ευγένεια και καλοσύνη του προσωπικού του στο σύνολό του. Διεπίστωσα όλα αυτά τα χρόνια την αποδοχή, την κατανόηση, τη διάθεση συνεργασίας, τη σεμνότητα και την αποτελεσματικότητα. Πολλά από τα στοιχεία αυτά διαπιστώνει κανείς ότι προκύπτουν και αναδεικνύονται και μέσα από την ίδια την αισθητική του χώρου στον οποίο φιλοξενείται το τμήμα. Φυσικά, σε ένα πανεπιστημιακό τμήμα, όπως είναι ένα τμήμα Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής, ενδιαφέρουν πρωτίστως τα επιστημονικά του επιτεύγματα. Αποτελεί κοινή πεποίθηση και κοινή παραδοχή ότι το τμήμα διακρίνεται και ξεχωρίζει στην παραγωγή νέας γνώσης, στην έρευνα και τη διδασκαλία. Νέοι συνάδελφοι κατεξοχήν, άρτια εκπαιδευμένοι, με σεμνότητα και διακριτικότητα, δίνουν τον καλύτερο εαυτό τους για να βρίσκεται συνεχώς το τμήμα σε περίοπτη θέση, αναφορικά με το παραγόμενο επιστημονικό έργο, τη διδασκαλία των φοιτητών και την προώθηση της έρευνας. Χαίρομαι ιδιαίτερα και το αναφέρω ο ίδιος με σεμνότητα αλλά και ικανοποίηση
γιατί πετύχαμε την πραγματοποίηση ενός διακαού στόχου του τμήματος και του πανεπιστημίου μας, που ήταν η ίδρυση της Πολυτεχνικής Σχολής. Χαίρομαι επίσης, γιατί πλέον και οι απόφοιτοι του τμήματος εγγράφονται στα Μητρώα του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδας. Με αυτό το εξαίρετο επιστημονικό και διοικητικό προσωπικό, με αυτές τις εξαιρετικές υποδομές που διαθέτει το τμήμα, με αυτή τη διάθεση προσφοράς και συνεργασίας, με αυτούς τους φοιτητές που σέβονται το κάθε τι, είμαι βέβαιος ότι και η προοπτική του τμήματος, για να αναφερθώ στο δεύτερο χαρακτηριστικό ενός επαιτειακού εορτασμού, θα είναι λαμπρή και ελπιδοφόρα. Για εμένα αποτελείται καμάρι και υπόδειγμα προς μίμηση. Ως πρίτανης του Πανεπιστήμιου Ιωαννίνων, αισθάνομαι τυχερός που έχω αυτή την εξαιρετική ευκαιρία και δυνατότητα να αναφερθώ με ειλικρίνεια στα όσα πολλά και σημαντικά έχετε επιτύχει μέχρι σήμερα και στα όσα είμαι βέβαιος ότι θα ακολουθήσουν και στο μέλλον. Εύχομαι σε όλους σας, καθηγητές, επιστημονικό και διοικητικό προσωπικό και φοιτητές του τμήματος, υγεία και δύναμη, κάθε καλό και κάθε προοπτική σε έναν κόσμο δύσκολο και απαιτητικό, αλλά και συνάμα σε έναν κόσμο όμορφο και ελπιδοφόρο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Πίθαρη. Θα ήθελα να καλέσω τον Αντιπεριφερειάρχη Ήρη να απευθύνει χαιρετισμό. Η Περιφέρεια έχει στηρίξει το Πανεπιστήμιο διαχρονικά και η παρουσία σας με στιγμή. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρίτανη, κύριε Κοσμήτωρα, κυρίες και κύριοι καθηγητές, κυρίες και κύριοι μέλη της ακαδημαϊκής κοινότητας, σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Περιφερειάρχη μας, τον Αλέξανδρο Καχρημάνη, και τις ευχές του για τη σημερινή εκδήλωση που αφορά τα 25 χρόνια της ίδρυσης του Τμήματος Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής. Θα ήθελα, κύριε Πρίτανη, στο σύντομο χαιρετισμό αυτό, να αναφερθώ και να ασχοληθώ με ένα ιδιαίτερο και συγκεκριμένο θέμα. Ο εξυγχρονισμός λοιπόν των φορέων της δημόσιας διοίκησης μπορεί να επιτευχθεί σε μεγάλο βαθμό με τη βοήθεια των νέων τεχνολογιών. Η προσπάθεια αυτή αποτελεί κινητήριο μοχλό ανάπτυξης κάθε χώρας και σημαντικό παράγοντα για τη δημιουργία ενός σύγχρονου κράτους. Για να συντονιστούν λοιπόν όλες αυτές οι ενέργειες, απαιτείται το κατάλληλο προσωπικό, εξειδικευμένο στις τεχνολογίες της πληροφορικής. Για τους λόγους αυτούς λοιπόν έχει προκύψει τα τελευταία χρόνια κυρίως η ανάγκη για πρόσληψη μηχανικών ηλεκτρονικών υπολογιστών και πληροφορικής στο δημόσιο τομέα. Σε γενικές γραμμές μπορούμε να πούμε ότι η ελληνική δημόσια διοίκηση έχει αρχίσει να εξυγχρονίζεται. Τα εθνικά και κοινοτικά κονδύλια που χορηγήθηκαν για την εισαγωγή πληροφοριακών συστημάτων στο δημόσιο, οι αυξημένες απαιτήσεις της κοινωνίας που έχει πρόσβαση στο διαδίκτυο και επιθυμεί να χρησιμοποιήσει υπηρεσίες ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, έχουν δώσει αρκετή όθηση στην ανάπτυξη των πληροφοριακών συστημάτων. Το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και η Πολυτεχνική Σχολή αποτελούν ήδη ένα ισχυρό πυλώνα στην ελληνική και διεθνή ακαδημαϊκή κοινότητα. Μέσω του Τμήματος Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής επιτυχάνεται η εκπαίδευση και η κατάρτιση εξειδικευμένων μηχανικών με ισχυρό επιστημονικό γνωστικό υπόβαθρο, οι οποίοι έχουν όλες τις δυνατότητες να προσφέρουν στο δημόσιο αλλά και στον ιδιωτικό τομέα και παράλληλα γίνεται εκπόνηση ερευνών σε ένα εντυπωσιακό εύρο καινοτόμων πεδίων. Κλείνοντας, για να μην σας κουράσω κιόλας, πρέπει να τονίσω ότι κύριο μέλημα της πολιτείας θα πρέπει να είναι η αξιοποίηση και η απορρόφηση των απόφοιτων του τμήματος Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής σε θέσεις εργασίας που άπτονται των σπουδών τους. Αυτά τα πλαίσια εξυγχρονισμού των παρεχόμενων υπηρεσιών στους πολίτες θα είναι αυτά που θα μας κάνουν ένα βήμα μπροστά. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να καλέσω τον Αντιδήμαρχο του Δήμου Ιωαννηθών, τον κύριο Ιωάννη Λιόντο, να απευθύνει τον χαιρετισμό. Η παρουσία σας μας τιμά ως εκπρόσωπο της ειδικής κοινωνίας.
Καλησπέρα και από μένα, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Πρίτανη, αξιότιμοι καλεσμένοι. Η σημερινή εκδήλωση για τα 25 χρόνια από την ίδρυση του Τμήματος Πληροφορικής στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων έρχεται σε μια χρονική συγκυρία μεγάλων αλλαγών για το ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα της πόλης μας. Φυσικά μιλάω για τη συνένωση του ΠΕΗ Υπήρου. Μεγάλη αλλαγή όμως γνώρισε το Πανεπιστήμιο και πριν από μια 25ετία, όταν με την έναρξη λειτουργίας του Τμήματος Πληροφορικής έμπαινε και αυτό δυναμικά στο χώρο των νέων τεχνολογιών. Το τμήμα, όπως και η επιστήμη της πληροφορικής, εξελίχθηκε από τότε με αποτέλεσμα τη μετατροπή του το 2013, όπως προαναφέρατε, σε τμήμα μηχανικών, ηλεκτρονικών, υπολογιστών και πληροφορικής. Μέσα σε αυτή τη διαδρομή, το τμήμα έχει εξελιχθεί σε ένα από τα κορυφαία της Ελλάδος στην επιστήμη της πληροφορικής, έχοντας εξασφαλίσει υπερσύγχρονες υποδομές για διδασκαλία και έρευνα, έχοντας καταρτήσει πρόγραμμα σπουδών με βάση τα διεθνή πρότυπα και έχοντας αναπτύξει διεθνείς συνεργασίες και εξασφαλίσει συμμετοχή σε εθνικά και ευρωπαϊκά ερευνητικά και αναπτυξιακά προγράμματα. Είναι σίγουρο ότι αποτελεί έναν από τους πυλώνες του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και μάλιστα σε ένα κλάδο συνώνυμο της εξέλιξης και της καινοτομίας. Εμείς ως Δημοτική Αρχή πιστεύουμε ακράδαντα στην αξία της καινοτομίας, της νέας γνώσης και της εξέλιξης. Για τον λόγο αυτό βρισκόμαστε στο πλευρό του Πανεπιστημίου και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε με όλες μας τις δυνάμεις. Είμαι σίγουρος ότι και το τμήμα σας θα συνεχίσει να πρωτοπορεί, να καινοτομεί και να διαπρέπει για τα επόμενα πολλά χρόνια. Ευχαριστούμε, κύριε Αντιδήμαρχε. Θα ήθελα να καλέσω τον πρεσβύτερα της Πολυτεχνικής Σχολής να απευθύνει. Κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρίτανη, κύριε Αναπληρωτή Πρίτανη, κύριοι Κοσμήτωρες, κύριε Πρόεδρε, κύριοι αξιότιμοι προσκεκλημένοι, συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές. Θα ξεκινήσω με το τετριμένο ότι έχω διπλή χαρά σήμερα, γιατί εκτός από Κοσμήτωρας Πολυτεχνικής Σχολής είμαι και μέλος του τμήματος. Πρώτα όμως θα ξεκινήσω από τα όμορα τμήματα, αυτά της Σχολής Θετικών Επιστημών. Τους συνοδοιπόρους του τμήματός μας για όλα σχεδόν τα προηγούμενα χρόνια. Τμήματα με πολύ μεγάλη ιστορία και παράδοση, θεωρώ ότι ήταν πραγματική τύχη και ευτυχία για το δικό μας τμήμα να μεγαλώσει και να εδραιωθεί δίπλα τους. Με τη δική του σημαντική στήριξη και διοικητικά αλλά και λειτουργικά, με την προσφορά τους συνέχεια σε μαθήματα και ανθρώπους. Τώρα πάντως ως κοσμήτωρας της Πολυτεχνικής Σχολής είμαι υποχρεωμένος να δηλώσω ότι και με τη δική τους βοήθεια και προτροπή, όταν χρειάστηκε, βρισκόμαστε πλέον στο φυσικό μας περιβάλλον. Κάτι που το επιζητούσαμε από καιρό. Είμαστε εδώ και 5 χρόνια και τυπικά πλέον μηχανικοί. Και δεν είμαστε πλέον μόνοι, αλλά έχουμε και 2 αδερφά τμήματα. Το τμήμα Μηχανικών Επιστήμης Υλικών και το τμήμα Μηχανικών Ερθετών Μηχανικών. Με τα οποία ήδη έχουμε αρχίσει και σχεδιάζουμε και οραματιζόμαστε κοινές πορείες και κοινές στοχεύσεις για το μέλλον. Για μένα, η ίδρυση της Πολυτεχνικής Σχολής αποτέλεσε την εκπλήρωση μιας ιστορικής υποχρέωσης της πολιτείας απέναντι στην Ήπειρο γενικότερα και στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων ειδικότερα. Και επειδή στηρίζεται σε τμήματα με σημαντική ιστορία και πολύ υψηλό επίπεδο, όπως το τμήμα Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής που εξετάζουμε σήμερα, είναι βέβαιο ότι η Πολυτεχνική Σχολή θα αποτελέσει ισχυρό πυλώνα του Πανεπιστημίου μας και κοιτίδα ανάπτυξη ολόκληρης της περιοχής. Θα κλείσω με 2 λόγια από τη μεριά του μέλους, εδώ και αρκετά χρόνια, του τμήματος αυτού. Πολύ απλά είμαι περήφανος που είμαι μέλος ΔΕΠ σε αυτό το τμήμα. Είμαι περήφανος που το έχω υπηρετήσει από διάφορες θέσεις. Θεωρώ, δηλαδή γνωρίζω, ότι διαθέτει τόσο ψηλό και ποιοτικό ακαδημαϊκό επίπεδο, που είναι για μένα η πρώτη μου επιλογή, αν και δεν μου πέφτει λόγος, για την κόρη μου που δίνει φέτος Πανελλήνιες. Ελπίζω και για αυτή βέβαια. Και κάτι τελευταίο. Στο τμήμα αυτό, τουλάχιστον όσο είμαι εγώ εδώ, δεν χαρίστηκε ποτέ τίποτα.
όλα όσα ήταν αυτονόητα και τα δικαιούταν, κατέληγαν πάντα να είναι ένας ακόμα μεγάλος αγώνας για μας. Ίσως και αυτός να είναι τελικά ο λόγος που το πονάμε πραγματικά. Και που όλοι μας δίνουμε χωρίς γκρίνια και παράπονο ό,τι έχουμε και μπορούμε για να στέκεται σταθερά ψηλά και να ξεχωρίσει σε κάθε χέρι. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά και επιτυχημένα στους φοιτητές μας, στο προσωπικό μας και στους συναδέλφους μας. Θα ήθελα να καλέσω τον πρόεδρο του Τμήματος των Μαθηματικών να απευθύνει ένα χαιρετισμό το οποίο μας έχει στηρίξει πάρα πολλά χρόνια στην Σχολή Θετικών Επιστημών και εξακολουθεί να στηρίξει. Καλησπέρα σας. Αξιότιμοι εκπρόσωποι της Περιφέρειας Ηπείρου και του Δήμου Ιωαννιτών, κύριε Πρίτανη, κύριε Αντιπριτάνης, κύριοι πρώην Πριτάνης, κοσμήτορες, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές, κυρίες και κύριοι. Αποτελεί ξεχωριστή και ιδιαίτερη χαρά για μένα να παρευρίσκομαι και να χαιρετίζω την εκδήλωση αυτή, η οποία σχετίζεται με τα 25 χρόνια λειτουργίας του Τμήματος Πληροφορικής ή ακριβέστερα πλέον του Τμήματος Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής, ενός τμήματος με διακριτή παρουσία στον χώρο του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων τα τελευταία 25 χρόνια και ενός τμήματος με λαμπρές προοπτικές προφανώς για το μέλλον. Όπως γνωρίζετε και όπως αναφέρθηκε, εκπροσωπώ το Τμήμα Μαθηματικών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, ένα από τα παλαιότερα τμήματα του Πανεπιστημίου, ένα τμήμα το οποίο μόνο ένας τοίχος το χωρίζει από το κτίριο του Τμήματος Πληροφορικής, ένα τμήμα που επιστημολογικά και επιστημονικά έχει μεγάλες και βαθιές τομές και παρέχει αφιδώς μεθοδολογία στο Τμήμα Πληροφορικής και σε όλες τις βασικές επιστήμες και σχολές, και ένα τμήμα που, όπως αναφέρθηκε ο αγαπητός κοσμήτορας της σχολής και ο αγαπητός πρόεδρος του τμήματος, συνέβαλε, πιστεύω, τα μέγιστα στο να βρίσκεται και το Τμήμα Πληροφορικής στη θέση την οποία βρίσκεται. Με αυτή την έννοια, λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να αναφέρω κάποια ονόματα καθηγητές του Τμήματος Μαθηματικών που από το θεσμικό ρόλο που ο καθένας υπηρετούσε τότε είχαν μια ξεχωριστή συμβολή. Και αν ξεχάσω, κύριε Σταυρουλάκη, μερικά ονόματα, είμαι σίγουρος ότι σε λίγο θα με διορθώσετε. Να αναφέρω τον κύριο Φίλο, καθηγητή του Τμήματος Μαθηματικών, κοσμήτορα τότε της Σχολής Θετικών Επιστημών, για τη συμμετοχή του σε όλες τις προπαρασκευαστικές ενέργειες της ίδρυσης. Να αναφέρω τον δάσκαλό μου, τον Τάκη τον Παπαϊωάννου, καθηγητή του Τμήματος Μαθηματικών, κοσμήτορα τότε της Σχολής Θετικών Επιστημών, που μαζί με τον καθηγητή Χρήστο Μασαλά, τον καθηγητή τον Γιάννη τον Σταυρουλάκη, προέδρους του τμήματος, συνέβαλαν και αυτοί τα μέγιστα στα πρώτα χρόνια λειτουργίας του Τμήματος Πληροφορικής. Να αναφέρω σχεδόν το σύνολο των συναδέλφων του Τμήματος Μαθηματικών, που όχι μόνο στήριξαν διδακτικά το Τμήμα Πληροφορικής, αλλά και με τη συμμετοχή στις πολυάριθμες επιτροπές, είτε των υποδομών, είτε του εξοπλισμού, είτε των ακαδημαϊκών επιτροπών του τμήματος, συνέβαλαν πάλι τα μέγιστα στην ανάπτυξη του νεοσύστατου εκείνου τμήματος. Τέλος, κύριε Κοσμήτωρα, θα το αναφέρω και εγώ αυτό που είπατε. Τη συναισθηματική φόρτιση σε εκείνη τη συνέλευση της Κοσμητείας, κάπου εδώ στο Ισόγειο, αν θυμάμαι καλά, που με μεγάλη φόρτιση ειλικρινά συμβάλαμε όλοι σε μια ομόφωνη, αν θυμάμαι καλά, απόφαση για τη μετεξέλιξη και το μετασχηματισμό του Τμήματος Πληροφορικής σε Τμήμα Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής, ακολουθώντας βεβαίως την άποψή σας την επιστημονική και την επιθυμία σας και τις επιθυμίες σας. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι, συνάδελφοι και φοιτητές, εκδηλώσεις όπως οι σημερινές έχουν και πρέπει να έχουν ένα διπλό ρόλο και ένα διπλό χαρακτήρα. Αφενός μεν να δίνουν την ευκαιρία αναστοχασμού
τι έγινε, τι δεν έγινε, τι δεν έγινε και θα έπρεπε να γίνει, αλλά ταυτόχρονα να σχεδιάζουν και το μέλλον, στηριζόμενοι στην παράδοση, στο προηγούμενο και στον αναστοχασμό. Με αυτή την έννοια σας εύχομαι η σημερινή εκδήλωση πραγματικά να εκπληρώσει τους σκοπούς και τους στόχους για τους οποίους γίνεται. Επιπλέον, εύχομαι να γιορτάσετε και αν θέλει ο Θεός να γιορτάσουμε όλοι με το καλό και τα 50 σας χρόνια, ανταποκρινόμενοι μέχρι τότε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, τόσο στην εκπαίδευση των φοιτητών σας, όσο και στην ανάπτυξη της ίδιας της επιστήμης σας. Εύχομαι επίσης να συμβάλλετε, γιατί η επιστήμη σας σχετίζεται άμεσα με την οργάνωση και το σχεδιασμό, άρα να συμβάλλετε στην ανάπτυξη του τόπου. Εύχομαι επίσης να συμβάλλετε, οι ίδιοι και η επιστήμη σας, στην εξυπηρέτηση των αναγκών του ανθρώπου, ποσοτικών και ποιοτικών και κυρίως των δεύτερων, γιατί αυτές έχει ανάγκη ο άνθρωπος στην καταναλωτική κοινωνία που ζούμε. Τέλος, εύχομαι να συνεχίσουμε την συνεργασία μας, να την επεκτείνουμε για το αμοιβαίο καλό. Καλή επιτυχία λοιπόν στο πολυσχηδές, στο πολυπίκυλο και δύσκολο έργο σας. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Θα ήθελα να καλέσω την πρόεδρο του Τμήματος Χημίας να απευθύνει ένα χαιρετισμό συνοδοιπόρος όλα αυτά τα χρόνια στη Σχολή του Πανεπιστημίου. Φαντάζομαι να ακολουθήσω, έτσι γιατί δεν έχω πολλά να πω. Είναι τιμή μου που βρίσκομαι εδώ σήμερα και να χαιρετήσω όλους τους από την πόλη, συναδέλφους που είναι εν ενεργεία και παλαιούς συναδέλφους που μπορώ να διακρίνω εδώ στο ακροατήριο. Είναι τιμή μου, όπως είπα, να χαιρετίζω τα 25 χρόνια λειτουργίας αυτού του τμήματος, με το οποίο συνηθίσαμε στη Σχολή Θετικών Επιστημών επί 24 χρόνια. Εμείς δεν είχαμε αυτή την τόσο άμεση σχέση του ίδιου το Τμήμα Μαθηματικών, όμως παρόλα αυτά είχα την ευκαιρία και την τύχη να γνωρίσω αρκετά νεότερους συναδέλφους. Ήταν ένα νεότερο τμήμα το τμήμα σας. Στη συνεδρίαση της Ορμητείας. Ήταν μεγάλη μου χαρά να συνεργαστούμε και να έχουμε μια σύμπνοια στη σύγκλιτο και μια κάπως κοινές, ας πούμε, κάπως κοινές κατευθύνσεις. Επειδή όπως προϋπόθηκε το αντικείμενο του τμήματός σας μπορεί να στηρίξει και να βοηθήσει όλα τα τμήματα του Πανεπιστημίου και όχι μόνο, εύχομαι να συνεχίσετε να συνεργάζεστε με όλους, γιατί η συνεργασία στο Πανεπιστήμιο και η διεπιστημονικότητα είναι πολύ σημαντικά στοιχεία, να αναπτυχθείτε, να συνεχίσετε να παρέχετε το καλό έργο που παρήχατε μέχρι σήμερα και να φτιάξουμε έτσι στο Πανεπιστήμιο μια παράδοση και μια ιστορία, όπως είναι στα παλιά πανεπιστήμια με παράδοση και κύρος που διαθέτουν τόσο και όλος ο κόσμος. Ευχαριστώ πολύ και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε κυρία Πρόεδρε. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να καλέσω τον πρόεδρο του Επιστημονικού και Τεχνολογικού Πάρκου, τον κύριο Πιερόπουλο, ως εκπρόσωπο βέβαια του Τμήματος Μηχανικών Επιστήμης Υλικών. Ένα από τα αδερφά τμήματα της Πολυτεχνικής Πάρκου. Καλησπέρα και από μένα. Κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πλητάνη, κύριε Διπλητάνη,
κύριε Κοσμήτωρα, κύριε Πρόεδρε, πρώην Πριτάνης και Αντιπριτάνης, κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές, κυρίες και κύριοι. Εκ μέρους του Τμήματος Μηχανικών Επιστήμης Υλικών της Πολυτεχνικής Σχολής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, θέλω να συγχαρώ το Τμήμα Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής για την πορεία του τα 25 αυτά χρόνια και να ευχηθώ αντίστοιχη και εξαιρετική πορεία και στο μέλλον. Το τμήμα σας με τη δυναμική του, το άριστα εκπαιδευμένο διδακτικό, ερευνητικό, διοικητικό προσωπικό, έχει αποτελέσει στην οδό για το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων σε όλα τα επίπεδα. Οι απόφοιτοί σας με τα μοναδικά εικόνια που τους προσφέρετε στελεχούν σημαντικούς φορείς τόσο στο δημόσιο όσο και στον ιδιωτικό τομέα. Αποτελείται πρότυπο, όπως άλλωστε διαπιστώθηκε για την εξωτερική αξιολόγηση του τμήματος, και έχετε βάλει σημαντικούς στόχους που ουσιαστικά βήματα καταφέρατε να επιτύχετε, όπως ήταν η μετεξέλιξη του αρχικού τετραετού προπτυχιακού προγράμματος σπουδών σε πενταετή κύκλο σπουδών πολιτευτικού χαρακτήρα. Το Τμήμα Μηχανικών Επιστήμης Υλικών σας εύχεται ειλικρινά ό,τι καλύτερο για το μέλλον και θα είμαστε συνοδοιπόροι σε όλους τους στόχους σας και επικροτές των αναμενόμενων νέων πολλών και σημαντικών επιτυχιών σας. Και να τελειώσω σαν εκπρόσωπος του Τεχνολογικού Πάρκου και να πω, αν αυτό σημαίνει κάτι, αν δεν σημαίνει σχεδόν τα πάντα, 23 στις 26 εταιρείες έχουν αντικείμενο πληροφορικής ή και ηλεκτροπληροφορικής. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε και κλείσουμε τους χαιρετισμούς, last βαθμό εμείς, τη λένε, με τον Πρόεδρο του Τμήματος Αρχιτεκτών Μηχανικών. Το οποίο είναι το πιο καινούριο τμήμα της Πολυτεχνικής Σχολής. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, κύριοι Πρίτανοι, κύριε Αντιπροσωπεία, κύριε Αντιδήμαρχε, αγαπητοί συνάδελφοι και φοιτητές. Δεν είναι το ετοιμασμένος, συνήθως όλα τα ίδια. Αυτό που θα πρέπει να τονίσω είναι ότι μοιραζόμαστε μια κοινή αγωνία με το τμήμα των μηχανικών του ηλεκτρονικών υπολογιστών. Η αγωνία συνήθως στο να βεβαιώσουμε την κοινωνική εικόνα του ανθρώπου που επινοεί. Πιο δυνατά. Να βεβαιώσουμε δηλαδή τη δεξιότητα της επινόησης ως κύριο χαρακτηριστικό του επιστημονικού πεδίου των μηχανικών ηλεκτρονικών υπολογιστών. Γι' αυτό λεγόμαστε μηχανικοί, διότι αυτό μας διακρίνει από τους άλλους αγαπητούς συναδέλφους των θετικών επιστημών ή των θεωρητικών επιστημών. Αυτό που μπορώ εγώ να... Η συνεργασία μας μέχρι τώρα ήταν πάρα πολύ καλή με το τμήμα και με την ευκαιρία των 25 χρόνων φέρνω ένα δώρο, μια συνεργασία με το Ίδρυμα Ελληνικού Πολιτισμού της Αλεξάνδρειας στην ανασκαφή για τον... Υπάρχει μια σοβαρή πιθανότητα για τον τάφο του Μέγα Αλέξανδρου. Έχουμε ξεκινήσει αυτή τη συνεργασία, είναι πολύ χαρούμενο που ο κ. Πρίτανης θα ζηλέψει, διότι δεν θα είναι ευλογία. Ελπίζω να βρούμε κάτι και θα γίνουμε ό,τι που λέμε.